Από την αρχαιότητα, η κοινή ρίγανη είναι ένα διαδεδομένο καρύκευμα και συνάμα φαρμακευτικό βότανο. Το αρχαίο όνομα της ρίγανης είναι ορίγανος και προέρχεται από τις λέξεις όρος και γάνος. Η ρίγανη είναι πολυετής πόα ύψους 20 έως 80 εκατοστά με αντίθετα, ελλειπτικά, οοειδή, σταχτόχρωμα φύλλα και μικρά ή οδόλευκα ερμαφρόδιτα άνθη. Ο κορμός του φυτού είναι ξυλώδης, χωρίς ελαστικότητα και τα κλαδιά του λεπτά και σχηματίζουν στις άκρες ανθοφόρα κεφάλια. Η ανθοφορία γίνεται από τον Ιούλιο έως τον Σεπτέμβριο και η καρποφορία από τον Αύγουστο έως τον Οκτώβριο. Η διάρκεια ζωής του φυτού είναι πάνω από 8 χρόνια. Τη χειμερινή περίοδο η ρίγανη ξηραίνεται και αναβλαστάνει την άνοιξη. Οι σπόροι του φυτού είναι πολύ μικροί, έχουν οοειδές σχήμα και καφέ χρώμα. Δεδομένου ότι η ρίγανη καλλιεργήθηκε αρχικά στην Ελλάδα, χρησιμοποιήθηκε για πρώτη φορά από τους Έλληνες. Σύμφωνα με την ελληνική μυθολογία, η Αφροδίτη δημιούργησε τη ρίγανη για να κάνει τη ζωή των ανθρώπων πιο ευτυχισμένη. Ήθελε να είναι το σύμβολο της χαράς που αναπτύσσεται στον κήπο της στην κορυφή του Ολύμπου. Ως απόρρια αυτού, κατασκεύαζαν στεφάνια για τις γαμήλιες τελετές με τα κλαδιά της, ώστε να προσφέρει χαρά στους νεόνυμφους. Την καλλιεργούσαν και κοντά στους τάφους, για να είναι γαλήνιο και ειρηνικό το ταξίδι του νεκρού. Οι θεραπευτικές ιδιότητες της ρίγανης ήταν γνωστές στους αρχαίους Έλληνες, οι οποίοι τη χρησιμοποιούσαν εκτεταμένα ως φάρμακο και πολλές είναι οι αναφορές που συναντούμε στα αρχαία κείμενα για τη θεραπευτική της χρήση. Ο Ιπποκράτης τη χρησιμοποιούσε για τη θεραπεία της γαστραλγίας και των παθήσεων του αναπνευστικού συστήματος. Επίσης, τη θεωρούσε πανίσχυρο αντισηπτικό. Τη συνιστούσε και για τη θεραπεία λοιμώξεων του δέρματος από την ψωρίαση, καθώς και για τα στομαχικά προβλήματα. Για τη ρίγανη αναφέρει πολλά ο Θεόφραστος, που θεωρείται ο πρώτος βοτανολόγος, στο βιβλίο του «Περί φυτών ιστορίε» και ο Διοσκουρίδης στο έργο του «Περί ύλης ιατρικής». Ο Αριστοτέλης ανέφερε ότι οι χελώνες, όταν καταπίνουν ένα φίδι, τρώνε αμέσως ρίγανη για να μην πεθάνουν. Για το λόγο αυτό πίστευαν ότι η ρίγανη ήταν αντίδοτο στο δηλητήριο. Ο Αριστοτέλης ανέφερε επίσης ότι αν κάποιο κατσίκι είχε τραυματιστεί από βέλος, έτρωγε άγρια ρίγανη και η πληγή του έκλεινε. Οι αντισηπτικές και συντηρητικές ιδιότητες της ρίγανης κληρονομήθηκαν έκτοτε από γενιά σε γενιά. Και ο Διοσκουρίδης έλεγε ότι η ρίγανη ήταν ένα από τα καλύτερα φάρμακα για τα άτομα τα οποία είχαν χάσει την όρεξή τους. Επιπρόσθετα, θεωρούνταν ότι το αφέψιμα της ρίγανης θεράπευε σπασμούς, δηλητηριάσεις, κολικούς, εξωτερικά πριξίματα και χρόνιους ρευματισμούς. Και οι Αιγύπτιοι χρησιμοποιούσαν τη ρίγανη κυρίως ως συντηρητικό, ως αντίδοτο σε δηλητήρια και θεραπεία σε αρρώστιες και μολύνσεις του δέρματος. Οι Ρωμαίοι, όπως και οι Έλληνες, αρωμάτιζαν με ρίγανη το μπάνιο τους, την χρησιμοποιούσαν στο λάδι του μασάζ και την θεωρούσαν απολυμαντική, αντισηπτική και ιδανικό συντηρητικό τροφίμων. Λάτρεψαν τη γεύση της και διαπίστωσαν πόσο εύκολο είναι να καλλιεργηθεί. Οι Ρωμαίοι βοήθησαν στο να διαδοθεί η χρήση της σε όλη την Ευρώπη και τη Βόρεια Αφρική. Κατά τον Μεσαίωνα, οι άνθρωποι μασούσαν φύλλα ρίγανης για την δυσπεψία, τους ρευματισμούς, τον πονόδοντο και το βήχα. Την ίδια περίοδο, η ρίγανη εμφανίζεται στην Κίνα, όπου χρησιμοποιήθηκε επίσης για ιατρικούς σκοπούς. Οι Κινέζοι πίστευαν ότι βοηθούσε στον πυρετό, τον εμετό και το αναστατωμένο στομάχι. Στην Ελισαβετιανή Αγγλία χρησιμοποιούσαν τη ρίγανη σχεδόν για τα πάντα,
σε ματζούνια για καλή τύχη, καλή υγεία, ερωτικά φίλτρα και εξόρκια και άλλα μαγικά. Τον 16ο αιώνα η ρίγανη θεωρήθηκε ένα από τα φάρμακα για την πανούκλα. Επίσης τη χρησιμοποιούσαν σαν καταπραϊντικό για τη φαγούρα και την ψώρα σε θεραπευτικά λουτρά. Στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, η ρίγανη έγινε γνωστή μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, όταν οι Αμερικανοί στρατιώτες γνώρισαν και αγάπησαν αυτό το βότανο μετά την απόβασή του στην Ιταλία το 1943. Τα φύλλα της ρίγανης είναι το μέρος του φυτού με τις δραστικές ουσίες και εμφανίζουν αντιρευματικές, αντισηπτικές, σπασμολυτικές, χολαγωγές, εφιδρωτικές, εμιναγωγές, αποχρεμπτικές, τονωτικές, αντιδιαρροικές, αντιφλεγμονώδεις και βακτηριοκτόνες ιδιότητες. Η ρίγανη συνιστάται για τη θεραπεία των λοιμόξεων του αναπνευστικού, βροχίτιδα, αμυγδαλίτιδα, του βήχα, του άσθματος, του κοινού κρυολογήματος, της γρίπης, του πυρετού, της δυσπεψίας, των στομαχικών διταραχών και της εμινόριας. Εφαρμόζεται εξωτερικά στο δέρμα για την αντιμετώπιση της αρθρίτιδας, του μυϊκού άλγους και των ειδημάτων. Χρησιμοποιείται υπό τη μορφή γαργαρισμών κατά του πονόδοντου και της ουλίτιδας. Οι δραστικές ουσίες της ρίγανης είναι αιθέριο έλαιο, το οποίο περιέχει καρβακρόλι, θυμόλι, μενθόλι, λεμονένιο, πινένιο, καμφένιο, καριοφιλένιο, ροσμαρινικό οξύ, τριτερπένια. Το φυτό περιέχει επίσης φαινολικά οξέα, τανίνες, ρητίνες, φλαβονοειδή, στερόλες, βιταμίνη Α, Β και Σ, λιπαρά οξέα, πρωτεΐνες, ίχνοστοιχεία όπως ασβέστιο, φόσφορο, σίδηρο, μαγνήσιο, νάτριο, κάλιο και ψευδάργυρο. Σε ένα μπρίκι με νερό, βράστε ένα κουταλάκι ρίγανη για λίγα λεπτά και σουρώστε το. Πίνετε ένα φλιτζάνι πριν ή μετά από κάθε γεύμα. Το αφέψιμα ρίγανης θα σας βοηθήσει να ανακουφιστείτε αν υποφέρετε από πονόλαιμο, αν σας έχει πιάσει βήχας, αν έχετε τάση για εμετό, αν υποφέρετε από στομαχικές διαταραχές και από σύνδρομο ευερέθης του εντέρου, σπαστική εντεροκολίτιδα. Παρενέργειες από το αφέψιμα. Δεν έχουν αναφερθεί παρενέργειες από το αφέψιμα ρίγανης, αρκεί να μην ξεπεράσετε τα 4 φλιτζάνια ημερησίως, κάτι που μπορεί να σας δημιουργήσει ενοχλήσεις στο στομάχι. Άτομα που είναι αλλεργικά σε βότανα όπως π.χ. η μέντα, μπορούν να παρουσιάσουν αλλεργικά συμπτώματα και με το αφέψιμα ρίγανης. Καλό είναι να αποφεύγετε και από εγγύους. Φτιάξτε έγχυμα με 10 έως 15 γραμμάρια βοτάνου σε 1 λίτρο νερό και χρησιμοποιήστε το για τον βήχα, τον κοκκίτη, το άσθμα και γενικά για τις παθήσεις των αναπνευστικών οδών και για τον κατάρου. Επίσης, το νοτικό για την ανεμία που οφείλεται σε έλλειψη σιδήρου. Πληγές που πιωροούν, πλύντε τις με το έγχυμα ρίγανης. Το λάδι ρίγανης θα πρέπει να χρησιμοποιηθεί λίγο διαφορετικά από την φρέσκια ρίγανη. Το λάδι συνιστάται ως θεραπεία για πονόλαιμο, κακή πέψη, ναυτία, ειρηνική συμφόρηση, πληγές και πόνο των μειών και των αρθρώσεων και έχει αντιμικροβιακές ιδιότητες που το καθιστούν καλή προληπτική στρατηγική. Το ριγανέλιο έχει σημαντική αντιοξυδωτική δράση και προστατεύει τα κύτταρα από τις βλάβες που προκαλούν οι ελεύθερες ρίζες. Επιβραδύνει τη φθορά των κυττάρων και τη διαδικασία της γύρανσης.
Μελέτες έδειξαν πολύ ισχυρή αντιοξυδωτική δράση της ρίγανης στην οξύδωση των λιποπρωτεϊνών του ορού του αίματος και καρδιοπροστατευτική δράση. Το ριγανέλαιο είναι ωφέλιμο και για το πεπτικό σύστημα. Ενισχύει τη διαδικασία της πέψης μέσω της αύξησης της έκρησης των πεπτικών ενζύμων, ενώ παράλληλα αυξάνει την απορροφησιμότητα των θρεπτικών συστατικών της τροφής, προστατεύοντας το στομάχι και το έντερο. Μελέτες έχουν δείξει ότι ένα από τα δραστικά συστατικά του ελαίου ρίγανης, το β-καριοφιλένιο ή BCV, μπορεί να βοηθήσει στη θεραπεία της οστεοπόρωσης και της αρτηριοσκλήρωσης. Μπορεί επίσης να βοηθήσει στη μείωση της φλεγμονής που προκαλείται από το σύνδρομο της χρόνιας κόπωσης και την ινομιαλγία. Το ριγανέλαιο είναι πόσιμο αιθέριο έλαιο και η δοσολογία του είναι μία σταγόνα σε λίγο νερό ή σε ένα φλιτζάνι τσάι, χυμό ή γάλα ή σε μια κουταλιά του γλυκού ελαιόλαδο 2 με 3 φορές την ημέρα. Σαν συμπλήρωμα διατροφής, το έλαιο ρίγανης είναι διαθέσιμο σε κάψουλες και σε υγρή μορφή. Συνίσταται η λήψη 100 με 150 mg κυλίσματος ελαίου ρίγανης που να αποδίδει τουλάχιστον 85% σε καρβακρόλι ή σε θυμόλι. Η χρήση του ριγανέλαιου με τη μορφή του αιθέριου ελαίου θα πρέπει να γίνεται με προσοχή και μόνο αφού πρώτα αραιωθεί, γιατί αλλιώς μπορεί να ερεθίσει το δέρμα και τους βλενογόνους. Το αιθέριο έλαιο ρίγανης είναι ένα φυσικό, πολύ ισχυρό αντιβιωτικό και αντιϊικό έλαιο. Αντιμετωπίζει ένα ευρύ φάσμα από μικρόβια, μύκητες, βακτήρια και ιούς, χωρίς να έχει καμία από τις παρενέργειες των κοινών αντιβιωτικών. Είναι γνωστό για την δράση του κατά των αναπνευστικών προβλημάτων και την καταπολέμηση των μικροβίων. Η αντιϊική, αντιβακτηριακή και αντιμυκητιακή του δράση είναι αρκετά ισχυρή. Το απόσταγμα ρίγανης, γνωστό ως ριγανέλαιο, είναι η απόδειξη της τελειότητας και της σοφίας της φύσης. Είναι ένα φυσικό, πολύ ισχυρό αντιβιωτικό και αντιϊικό έλαιο, αντιμετωπίζει ένα ευρύ φάσμα από μικρόβια, μύκητες, βακτήρια και ιούς, χωρίς να έχει καμία από τις παρενέργειες των κοινών αντιβιωτικών και κυρίως χωρίς να γίνονται τα μικρόβια ανθεκτικά σε αυτό. Θωρακίζει τον οργανισμό από ιώσεις, κρυολογήματα, δρά άμεσα κατά της αρθρίτιδας, του άσθματος, του έρπιτα, της ιγμορίτιδας, ενώ ανακουφίζει άμεσα από πόνους και λοιμώξεις του οροποιητικού. Μια σταγόνα αιθέριο ελαίου ρίγανης σε ένα ποτήρι νερό ανακουφίζει από την γρίπη, τη λαρυγγίτιδα, την αμυγδαλίτιδα και τις φλεγμονές του στόματος. Για δερματικά προβλήματα, προσθέστε 2 σταγόνες αιθέριο ελαίου ρίγανης σε μία κουταλιά της σούπας ελαιόλαδο και ταμπονάρετε τοπικά. Αντιμετωπίζει εξανθήματα, αποστήματα, μυκητιάσεις, ψωρίαση και δερματοπάθειες. Κάνοντας μασάζ, ανακουφίζει μυϊκούς και ρευματικούς πόνους. Για πνευμονικά και αναπνευστικά προβλήματα, σε νερό που βράζει προσθέστε 1 με 2 σταγόνες αιθέριο έλαιο ρίγανης και εισπνεύστε. Να αποφεύγεται η λήψη του ριγανέλαιου από παιδιά, εγγύους και θυλάζουσες, όπως επίσης και από άτομα με έλλειψη σιδήρου και σιδηροπενία. Μειώνει την ικανότητα του σώματος να απορροφήσει τον σίδερο και πρέπει να λαμβάνεται με τουλάχιστον 6 ώρες διαφορά από τα σκευάσματα σιδήρου. Άτομα αλλεργικά στο θυμάρι, στη μέντα, στο βασιλικό και στο φασκόμηλο, ίσως να είναι ευαίσθητα και στο ριγανέλαιο και θα πρέπει να το αποφεύγουν. Φτιάξτε κατάπλασμα με νοπά φύλλα ζεσταμένα σε τηγάνι για τους ρευματισμούς και για το στραβμολέμιασμα. Βράστε για λίγα λεπτά 80 με 100 γραμμάρια ρίγανης σε 1 λίτρο νερού. Ρίξτε το μέσα στο νερό του μπάνιου για να καταπραίνετε και να τονώσετε το δέρμα σας. Η ρίγανη είναι εξαιρετικά αποτελεσματική στην καταπολέμηση της πιτηρίδας και της ξηροδερμίας. Σε 1 λίτρο νερού ρίξτε 1 χούφτα ρίγανης και αφήστε το να σιγοβράσει σε χαμηλή φωτιά για 5 λεπτά.
Σουρώστε και χρησιμοποιήστε το υγρό πριν το λούσιμο, κάνοντας ταυτόχρονα απαλό μασάζ στο κεφάλι σας. Η ρίγανη είναι ένα καλό συντηρητικό για κρεμώδη τρόφιμα όπως μαγιονέζα και σάλτσες για σαλάτες. Μπορείτε να αρωματίσετε με ρίγανη ελαιόλαδα, τα οποία με αυτόν τον τρόπο διατηρούνται περισσότερο, ξύδια αλλά και ελιές μαύρες. Η ρίγανη έχει 12 φορές περισσότερη αντιοξυδωτική δράση από το πορτοκάλι, 30 από την πατάτα και 42 από το μήλο. Η φρέσκια ρίγανη πρέπει να αποθηκεύεται στο ψυγείο τυλιγμένη σε ένα ελαφρώς βρεγμένο χαρτί κουζίνας. Με λίγη ρίγανη στην τροφή των πτηνών σας, κρατάτε τις αρρώστιες μακριά τους. Θυμήσου να κάνεις εγγραφή, να κάνεις κλικ στο καμπανάκι για να μας λαβαίνεις άμεσα και αν θέλεις, μας δίνεις και ένα like. Αν θέλετε να δείτε κι άλλα κόλπα και χρήσιμες πληροφορίες σε διάφορα θέματα, επισκεφτείτε τον ιστότοπό μας που είναι το Mea Culpa. Εκεί σίγουρα θα βρείτε κάτι που σας ενδιαφέρει, αφού υπάρχουν ενότητες για την υγεία, το σπίτι, το κήπο, τη μαγειρική, τα μαστορέματα, τη ζαχαροπλαστική, την διακόσμηση, τις κατασκευές και πολλά άλλα. Τελειώνοντας, αφού σας ευχαριστήσω που είδατε αυτό το βίντεο, να σας θυμίσω να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει και να κάνετε κλικ στο καμπανάκι που βρίσκεται κάτω ακριβώς από αυτό το βίντεο για να λαβαίνετε άμεσα κάθε καινούριο βίντεο.